Με μεγάλη χαρά, εκ μέρους των 8 μελών της ομάδας Προφορικής Ιστορίας Άνδρου, της Δέσποινας Χατζόγλου. Είναι όλοι σεμνοί στην ομάδα, πρέπει να σας πω. Για κάποιο λόγο ντρέπονται όλοι και νομίζουν ότι εγώ δεν ντρέπομαι. Ντρέπομαι κι εγώ, αλλά κάποιος πρέπει να μιλήσει για αυτή την ομάδα. Λοιπόν, η Δέσποινα Χατζόγλου, η Κατερίνα Ιβάρελη, η Λία Ιζέρβα, η Ελένη Σαλουβάρδου, η Κατερίνα Ιπανταζή, ο Γιάννης Οξανθός, η Στυλιάνα Εφιλιππίδου. Είναι τα 8 άτομα που παρέμειναν από την αρχική εκπαίδευση των 30 ατόμων στο Σεμινάριο Προφορικής Ιστορίας και απαρτίζουν σήμερα την ομάδα Προφορικής Ιστορίας Άνδρου. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην πρώτη μας εκδήλωση με θέμα τα βιώματα και τις ιστορίες των ανθρώπων του νησιού γύρω από το νερό. Το νερό ως ένα πρωτογενή κρίσιμο για τη διαβίωση διαχρονικά πόρο, τις μνήμες και τις ιστορίες των ανθρώπων γύρω από τις χρήσεις του, το νερό ως εμπόδιο ή στοιχείο κινδύνου, τη σύνδεσή του με τόπους άσκησης αγροτικών ή μεταποιητικών δραστηριοτήτων όπως ήταν οι νερόμυλοι, με την οικιακή ζωή όπως αυτή ήταν οργανωμένη από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, το νερό ως αντικείμενο κοινωνικής διαχείρισης, γύρω από το οποίο δεν έλειπε η αναπαραγωγή μύθων και θρύλων. Η ομάδα Προφορικής Ιστορίας Άνδρου, η ΟΠΙΑΝ όπως τη λέμε, είναι γέννημα της περίοδου της πανδημίας. Προέκυψε στη συνέχεια σεμιναρίου μεταφοράς τεχνογνωσίας σε ενδιαφερόμενους και ευαισθητοποιημένους συντοπίτες μας το 2021, το οποίο διοργάνωσε ο φορέας που έχω την ευθύνη και τη χαρά να εκπροσωπώ, το Ερευνητικό Κέντρο Άνδρου, γνωστό νομίζω στους περισσότερους στην αίθουσα για το εγχείρημα των μονοπατιών Andrews Roots. Το σεμινάριο αυτό, που αποτέλεσε τμήμα μιας δράσης του φορέα μας, πραγματοποιήθηκε με την πολύτιμη συνεργασία των πολιτιστικών συλλόγων Παλαιόπολης, Μενίτων και Καπαριάς, αποσκοπούσε δε στη συμμετοχική καταγραφή της κληρονομιάς στις αντίστοιχες περιοχές. Καλεσμένη εκπαιδεύτριά μας σε αυτό ήταν η Τασούλα Βερβενιώτη, μια καταξιωμένη ιστορικός, που είναι γνωστή για την ερευνητική και συγγραφική δουλειά της για την περίοδο της δεκαετίας του 40, κυρίως σε ό,τι αφορά τις γυναίκες και τα παιδιά. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η Τασούλα Βερβενιώτη είναι ο άνθρωπος που έφερε, που πίστεψε και που τάχθηκε με όλη την ψυχή στην προφορική ιστορία στη χώρα μας και ενέπνευσε πολύ κόσμο. Είναι ο καταλήτης της γέννησης πάρα πολλών ομάδων προφορικής ιστορίας στην Ελλάδα, μαζί και της δικής μας. Θέλω να πω ότι είμαστε πολύ τυχεροί που τη γνωρίσαμε την Τασούλα και που μας μίλησε στη μεθοδολογία καταγραφής προφορικών μαρτυριών με διεθνείς προδιαγραφές. Τα περίπου 30 άτομα από το καλοκαίρι του 2021 παρακολουθήσαμε το σεμινάριο και με το πέρας του οποίου σχηματίστηκε η ΟΠΙΑΝ, στην οποία αρχικά δήλωσαν ενδιαφέρον συμμετοχής περίπου 20 άτομα, ενώ όπως πάντα στη συνέχεια στα συλλογικά και τα εθελοντικά εγχειρήματα παρέμειναν 8 άτομα. Για τη λειτουργία της ΟΠΙΑΝ απαιτήθηκε η αγορά εξοπλισμού, ψηφιακών μαγνητοφώνων, μηχανών βιντεοσκόπησης, μικροφώνων και τρυπόδων, τα οποία πραγματοποιήθηκαν στο πλαίσιο άλλης δράσης. Αγοράστηκαν δηλαδή με χρηματοδότηση από το τμήμα Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς του Υπουργείου Πολιτισμού. Θέλω να πω για τη δουλειά καταγραφή. Σήμερα θα δείτε αποσπάσματα συνεντεύξεων. Στην πραγματικότητα όμως, αυτά τα πολύ μικρά αποσπάσματα που κρατήσαμε από τη συνέντευξη των 32 ανθρώπων που επιλέχθηκαν γιατί μιλούσαν για το νερό, η δουλειά που απαιτείται για κάθε μία συνέντευξη, για τη λήψη αλλά και για την επεξεργασία του υλικού, είναι αρκετά απαιτητική. Και εφόσον απαιτήσαμε κι εμείς ότι θέλουμε να τηρήσουμε αυτές τις διεθνείς προδιαγραφές στην καταγραφή, προκειμένου αυτό το υλικό να είναι αξιοποιήσιμο από κάθε ερευνητή και κάθε ενδιαφερόμενο, αλλά και να μείνει ως μια παρακαταθήκη, μια τράπεζα μνήμης για τις επόμενες γενιές των ανδριωτών. Υπάρχει λοιπόν μια σειρά εγγράφων που απαιτεί τη συμπλήρωσή τους, έγγραφα με τα οποία ταξινομούνται, περιγράφονται οι συνθήκες λήψης και αρχιοθέτησης των αρχείων ή βίντεο και ήχου, μεταξύ των οποίων είναι παραχωρητήριο, καρτέλα συνέντευξης, ημερολόγιο και εγγραφή σε ένα συλλογικό κατάλογο. Τώρα, τι θελήσαμε να κάνουμε με αυτή την εκδήλωση σήμερα εδώ, και είναι αυτή η πρώτη μας εκδήλωση. Θελήσαμε να μοιραστούμε μαζί σας ένα πολύ μικρό μέρος από το πολύ πλούσιο υλικό που αντλήσαμε τα προηγούμενα 4 χρόνια, καταγράφοντας τις μνήμες και τα βιώματα 75 μέχρι σήμερα ανθρώπων, οι οποίοι έζησαν και ζουν κάποιοι ακόμα στην Άνδρο, συνεντεύξεις οι οποίες αγγίζουν μια εξαιρετικά ευρεία θεματολογία. Το θέμα του νερού επιλέχθηκε ως θέμα για μια πρώτη εκδήλωση της ΟΠΙΑΝ και μολονότι δεν στάθηκε δυνατό να συμπεριλάβουμε αποσπάσματα από όλες τις συνεντεύξεις που έχουμε λάβει, ευελπιστούμε ότι αυτό θα καταστεί δυνατό τους επόμενους μήνες που θέλουμε να οργανώσουμε αντίστοιχες εκδηλώσεις με άλλες θεματικές. Λοιπόν, θέλω να πω ότι η σημερινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη στους αφηγητές μας, στους ανθρώπους που μοιράστηκαν ιστορίες από τη ζωή τους. Μερικοί από αυτούς δεν βρίσκονται σήμερα στη ζωή, γεγονός που δείχνει και την επιτακτική ανάγκη να συνεχιστεί αυτή η δουλειά, ώστε να διασωθούν πολύτιμες μνήμες και γνώσεις, πολύ σημαντικές για το παρόν, οι οποίες χάνονται μαζί με τους ανθρώπους που φεύγουν. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε κάποιους ανθρώπους που στήριξαν τη διοργάνωσή της. Ο Δήμος μας παραχωρεί ασφαλώς την αίθουσα και ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παραχώρηση του χώρου. Το Λιμενικό Ταμείο Άνδρου ανήρτησε τις ενημερώσεις στον πίνακα του Γαβρίου, τον ηλεκτρονικό πίνακα στο λιμάνι.
Η Fast Ferries έχει δώσει με έκπτωση στα ειστήρια της ιστορικού της Στασούλας Εφερβενιώτη. Ο Χρήστος Ομπαλόγιαννης και το Explore Άνδρος έχουν προσφέρει δωρεάν τη φιλοξενία και τη μεταφορά της Στασούλας. Λοιπόν, τα κεράσματα είναι από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μενίτων, Καπαριάς και Παλαιόπολης. Την Εύανδρος, Λεμόνι Άνδρου, βεβαίως. Και κάποιον ξεχνάμε τώρα. Είναι ο Κοτέ, ο οποίος προσφέρθηκε ο άνθρωπος να μας δώσει μικρόφωνα, αλλά δεν υπήρχε ηχείο στο θέατρο. Οπότε τι να τα κάνουμε τα μικρόφωνα. Οπότε καλέσαμε τον κύριο Βούλγαρη εδώ. Συγχωρέστε με αν ξεχνάω κάποιον. Ναι, φυσικά η χορηγή επικοινωνίας είναι η Κινηματογραφική Λέσχη Άνδρου, η Ανδρειακή Εφημερίδα και ο Αστέρας στο ραδιόφωνο του νησιού μας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Για γενιές ολόκληρες, οι Ανδριώτες οικοδόμησαν τη ζωή τους γύρω από τις πηγές και τα ριάκια του νησιού. Γύρω από μία πηγή χτίστηκαν κάποτε ολόκληρες γειτονιές και χωριά. Οι ξερολιθιές, τα αυλάκια που οδηγούν το νερό στα χωράφια, οι λιθόκτιστες στέρνες, τα τοξωτά γεφύρια και οι παλιοί νερόμυλοι, κάθε χωριού μαρτυρούν την παρουσία και την αξία του νερού. Θα πω πόσο η πρωτοβουλία αυτή που πήρε αυτή η ομάδα της προφορικής ιστορίας αποτελεί ένα τόσο σημαντικό και πολύτιμο γεγονός. Γιατί δεν είναι μόνο ότι καταγράφεται έτσι η συλλογική μας μνήμη, αλλά είναι παρακαταθήκη για τις γενιές που θα έρθουν. Με τις προσωπικές ιστορίες και εμπειρίες των κατοίκων μας αναδεικνύονται πρακτικές, αναδεικνύονται αξίες και όχι μόνο για το νερό, αλλά και για άλλες πτυχές της ζωής του νησιού μας. Είναι αυτό που κάνουμε, δηλαδή ποια είναι οι άνθρωποι και η μνήμη τους, πόσο το παρελθόν επιδρά στο παρόν και διαμορφώνει το μέλλον. Για να φτιάξουν στην πραγματικότητα το μέλλον τους, πρέπει να γνωρίζουν το παρελθόν τους. Εάν κάποιος δεν ξέρει ποιο είναι το παρελθόν, δεν μπορεί να φτιάξει σωστά το μέλλον του. Καθένας από εμάς κουβαλάει στην πλάτη του ένα σάκο. Και αυτό τι είναι? Είναι η ιστορία της οικογένειάς του, του χωριού του, του τόπου του, του κράτους του, και όσο πιο καλά ξέρεις αυτή την ιστορία από το παρελθόν, τόσο πιο καλά μπορείς να οραματιστείς και να φτιάξεις το μέλλον. Μια κοινωνία που δεν έχει αξιοπρέπεια ή οι άνθρωποι δεν αισθάνονται αξιοπρεπείς, δεν πάει καλά. Αυτό που δίνει η αφήγηση, όταν πάμε, ας πούμε, και παίρνουν μια συνέντευξη από έναν ηλικιωμένο, τον οποίο στην πραγματικότητα, σε όλη τη ζωή το στύψαν σαν λεμόνι και επειδή είναι ηλικιωμένος τον πετάξανε, αυτός ο άνθρωπος αισθάνεται ότι έχει κάτι να πει, ότι είναι αξιοπρεπής, ότι αυτή η γνώση που είχε είναι σημαντική και μπορεί να την μεταλαμβαδέψει σε όλους τους άλλους. Το ίδιο συμβαίνει και σε πιο μεγάλη, σε πιο συλλογική κλίμακα. Θα έλεγα ότι η κοινωνία μέσα από την προφορική ιστορία αποκτάει αξιοπρέπεια. Αλλά εμείς οι άνθρωποι έχουμε μνήμη και χωρίς τη μνήμη δεν υπάρχουμε. Άρα λοιπόν εμείς οι άνθρωποι έχουμε μνήμη και ζούμε με τη μνήμη και φτιάχνουμε τόπους μνήμης. Η άνδρωση, το νερό, πιο συγκεκριμένα, που είναι και το θέμα, είναι ένας τόπος μνήμης. Αυτό θα δείτε στη συνέχεια. Μέσα από αυτούς τους τόπους μνήμης, εμείς υπάρχουμε και μέσα από αυτούς προχωράμε τη ζωή μας και μπορούμε να προχωρήσουμε και καλύτερα και την κοινωνία μας. Είχαμε την τύχη να γίνει στο νησί μας, στην Άνδρο, ένα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο, το οποίο οργάνωσε το Ερευνητικό Κέντρο Άνδρου με την καθηγήτρια ιστορίας κυρία Τασούλα Βερβενιώτη. Και ήταν η αφορμή για να δημιουργηθεί ομάδα προφορικής ιστορίας στην Άνδρο. Θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος είναι φορέας μιας μνήμης, μιας γνώσης. Και αν αυτή η μνήμη γνώση χάνεται, αφαιρείται μια ψηφίδα από το μοσαϊκό που σημαίνει το σύνολο της προφορικής ιστορίας.
είχα σκεφτεί να μαγνητοφωνήσω τους ανθρώπους που ήταν στο περίγυρό μου, τους δικούς μου ανθρώπους, και να κρατήσω τις μνήμες τους για μένα και για τα παιδιά μου. Αυτό ήταν κάτι που το είχα αμελήσει βέβαια, και έτσι χάθηκαν και οι γνώσεις και οι εμπειρίες τους. Σε κάποια στιγμή αρχίσαμε με το Σύλλογο του Χωριού να αναβιώνουμε παλιά έθιμα. Είχαμε ήδη αρχίσει να λειτουργούμε κάπως, δηλαδή για να αποθηκεύουμε ιστορίες του τόπου μας. Το Ερευνητικό Κέντρο Άνδρου έφερε κοντά μας την κυρία Βερβενιώτη, μας οδήγησε στο πώς να κάνουμε μία δουλειά έτσι λίγο πιο συστηματικά, και αυτή για μένα ήταν η ευκαιρία να αρχίσω να ασχολούμαι. Σε αυτό το διάστημα έχουμε πάρει, μπορώ να πω, αρκετές συνεντεύξεις. Μάλιστα, εμάς στο χωριό μας συμμετέχει σε αυτή την δραστηριότητα και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μενίτων. Και εκείνο που κοιτάξαμε περισσότερο είναι να καλύψουμε θέματα που μας ενδιαφέρουν περισσότερο, όπως τα νερά, οι μήλοι που υπάρχουν εδώ, οι αγροτικές εργασίες των κατοίκων, το πώς διασκέδαζαν, τα φαγητά που έτρωγαν, οι συνήθειες που είχαν τις γιορτές. Μαζέψαμε, κάναμε κάποιες συνεντεύξεις, δουλέψαμε σαν σύλλογος και ατομικά. Κάποια πράγματα από αυτά που μάθαμε ή τα ακούγαμε για πρώτη φορά, κάποια άλλα ζητήσαμε εμείς να τα ακούσουμε γιατί μας ενδιέφεραν. Μέσα σε όλα, εμένα παραδείγματος χάρη, επειδή έχω ένα γραμμόφωνο σπίτι μου και δεν ήξερα πώς λειτουργούσε, ρώτησα έναν από τους αφηγητές μου και ευτυχώς ήξερε να μου πει. Και έμαθα ότι χρειαζόντουσαν βελόνα για κάθε πλευρά του δίσκου. Κάπου αλλού άκουσα ότι μέσα στο εμπόριο που γινόταν στην Άνδρο ήταν και η ορνή, δηλαδή τα αρσενικά σίκα, τα οποία τα έστειλαν, τα έκαναν εξαγωγή στην Κάριστο. Στην ομάδα της προφορικής ιστορίας της Άνδρου εντάχθηκα, έχοντας ήδη τα ενδιαφέροντά μου ως πολίτης αυτού του τόπου, ως γεννημένος και κάτοικος κοντά 55 χρόνια συνεχής παρουσία στο νησί. Τα ενδιαφέροντά μου ήταν για την καταγραφή της ιστορίας, να μην χαθούν οι μνήμες των ανθρώπων. Εύχομαι αυτό το υλικό να καταγραφεί, να έχει τη σημασία που πρέπει να πάρει, να δώσει μηνύματα, ερεθίσματα και να συνεχίσει ο πολιτισμός, η παράδοση σε αυτόν τον τόπο. Γιατί έχει πολιτισμό η Άνδρος, απλά έχει κάπου χαθεί, έχει χαθεί ο άξονας, έχει χαθεί η διασύνδεση του παλιού με το τώρα. Όλο αυτό το υλικό που συγκεντρώνουμε να μπορέσει κάποια στιγμή να διατεθεί σε όλα τα παιδιά της Άνδρου, να μάθουν για το πώς ζούσαν οι παππούδες και οι γιαγιάδες τους, πώς πέρασαν εκείνοι τα παιδικά τους χρόνια, τι παιχνίδια παίζανε, ποιος ήταν ο ρόλος των παιδιών στην οικογένεια, ποιες ήταν οι σχέσεις μεταξύ τους, πώς γιόρταζαν, τις δυσκολίες, τις χαρές τους. Και μέσα από αυτά να μάθουν και για τα ιστορικά γεγονότα με ένα πιο άμεσο και ευχάριστο τρόπο από ότι από ένα σχολικό βιβλίο. Και αυτό το σύστημα από τουρκοκρατία και μετά, πώς έχει πάει από γενιά σε γενιά, πώς μεταβιβάζεται το δικαίωμα. Μεταβιβάζεται το δικαίωμα, κάποιοι τα γράφουν στα συμβόλαια. Οι άνθρωποι, εντάξει, ήταν, πάμε από την παράδοση, δεν χάνονται αυτά εύκολα, είναι εντάξει. Θα χαθούν τώρα που δεν ασχολείται κανείς πλέον με αυτά τα πράγματα. Μέχρι τώρα διατηρεί το σύστημα αυτό, να πω και το θυμόταν. Τώρα λίγο κι εγώ αν με ρωτήσεις, τα μισά θυμάμαι από το μοίρασμα του νερού. Ήταν ορισμένος ο τρόπος που παίρνατε. Ναι, ορισμένος. Αυτός ήταν από παλιά, από πολύ παλιά. Με τον ήλιο πήγαινε, όταν είναι ο ήλιος στο μοναστήρι, θα πάει να ανοίξεις εσύ το νερό. Μετά όταν φτάσεις στο άλλο μέρος που λέγανε, έκλεινε το νερό. Είχες ακούσει ποτέ πώς ορίστηκε, πώς κανονίστηκαν αυτές οι ώρες που ο καθένας είχε το νερό στο χωράφι? Αυτά ήταν ήδη κανονισμένα από πολλά χρόνια πριν.
Δεν ξέρω, αυτό πρέπει να ήταν από ενετών εποχές. Ναι. Γιατί επί τουρκοκρατίας υπήρχαν οι ουλαμάδες. Οι ουλαμάδες ήταν αυτοί που κανονίζανε τα νερά. Επομένως και αυτά από τότε θα έπρεπε να ήταν κανονισμένα αυτά τα πράγματα. Γιατί θα ήταν δύσκολο νομίζω να τα κανονίσουν. Έπρεπε αυταρχικά αυτά να είχαν κανονιστεί, γιατί δημοκρατικά δεν πιστεύω να είχαν και τέτοια επιτυχία. Δεν το μετρούσανε με βάση τον όγκο του νερού. Το μετρούσανε με βάση το χρόνο. Δηλαδή όσο νερό και να τρέχει, εσύ έχεις συγκεκριμένο χρόνο χρήσης. Τα πρώτα χρόνια υπήρχαν σημάδια, δηλαδή με την ανατολή του ηλίου της κάθε ημέρας ξεκινούσε και το μέτρημα του νερού. Τι σημαίνει αυτό? Υπήρχαν οι σειρές που υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Ο πρώτος είχε από την ανατολή του ηλίου μέχρι να φτάσει ο ήλιος, επί παραδείγματι στο τάδε εκκλησάκι ή στο σπίτι του τάδε, εκεί που υπάρχει το σημάδι στην πέτρα. Αυτά γιατί γινόταν? Προφανώς γιατί δεν θα υπήρχε το ρολόι. Στη συνέχεια μετριόταν με τις μετζαρόλες. Τι είναι μετζαρόλες? Είναι οι γνωστές σε εμάς κλεψίθρες, που είναι μισής ώρας, και έλεγε ότι δικαιούσε 5 μετζαρόλες επί μισή ώρα και έβγαινε. Σήμερα μετριέται με το ρολόι, δηλαδή έχουν μετρηθεί κάποτε τα σημάδια, ότι για να πάει ο ήλιος από το ένα σημάδι στο άλλο χρειάζεται τόσος χρόνος, και σήμερα πλέον μετράμε με το ρολόι. Δηλαδή λέμε ανατέλει ο ήλιος στις 6, έχει ο άλλος 2 ώρες, μέχρι τις 8 βάζεις το ρολόι σου σύμφωνα με την ανατολή του ηλίου και παίρνεις 2 ώρες νερό από την ανατολή του ηλίου και μετά. Εκεί υπήρχε μετρητής. Με τη μετζαρόλα υπήρχε μετρητής. Κατά την άλλη περίπτωση ξέρανε ότι όταν θα πάει ο ήλιος εκεί, περίμενες εσύ. Ενώ είχα εγώ το νερό και πότιζα, μόλις έβγαινε ο ήλιος και έφτανε η σκιά του στο τάδε σημείο, στο μοναστήρι παραδείγματι απέναντι, τότε το έπαιρνε ο άλλος. Ήταν εκεί και περίμενε και ούτω καθεξής. Εδώ στη γειτονιά μου είχε πολλά μικρά περιβολάκια, τα οποία ιδρευόταν από τις Μέντες, από τις πηγές των Μενίτων. Εκεί λοιπόν υπήρχε ένας μετρητής, ο Νερουλάς ο λεγόμενος. Νερουλάς όχι να κουβαλάει νερό, όπως ήταν στην Αθήνα που λέγανε νερουλάδες, αυτός να μετράει το νερό. Ο οποίος είχε ένα κτήμα συνήθως που δεν είχε νερό. Το νερό δεν ήταν και αυτό μέσα σε όρια. Από το πρωί μέχρι το μεσημέρι και μετά πήγαινε στα λιβάδια, στη Μεσαριά, πήγαινε οπουδήποτε άλλο. Έπρεπε λοιπόν αυτός να φάει από 1 λεπτό από τον καθένα που πότιζε για να μπορέσει. Έκανε αυτή τη δουλειά, μετρούσε το νερό και η αμοιβή του ήταν να του περισσέψει και εκείνου λίγο να ποτίσει το κτήμα που δεν είχε νερό. Έτσι γινόταν η διανομή. Υπάρχει ένα νερό, ας πούμε ένα νερό που είναι σε ένα στο κτήμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι από αυτό το νερό παίρνουν όλοι. Εδώ είχαμε συγκεκριμένα ένα νερό εδώ, το οποίο ήταν και νερό σαν δημόσιο, δηλαδή μπορούσε όποιος θέλει να περάσει να πιει βέβαια και να πάρει που λένε ένα σταμνί νερό. Αλλά από αυτό το νερό εμείς παίρναμε με τη στάμνα που φέρναμε για να πιούμε, αλλά ποτίζαμε και τους κήπους. Η αράδα ήταν ότι
μέσα στην εβδομάδα μοιραζόταν αυτό το νερό. Εσύ θα πάρεις, η αράδα ήταν, όπως είπα εγώ είχα 3 αράδες, η στέρνα γέμιζε πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όχι πρωί, βράδυ και είχες 3 αράδες. Άνοιγες 3 φορές και αυτή ήταν η σειρά σου, η αράδα σου. Και πότιζες, ας πούμε, τον κήπο. Και αυτά ήταν σε όλα τα χωριά, γιατί δεν είχε παντού νερό. Ένα πάπλωμα κάθε μέρα. Κάθε ημέρα να ποτίσεις ένα πάπλωμα. Τώρα το πάπλωμα πόσο ήταν το πάπλωμα? 2 επί 3, ξέρω εγώ. Αναλόγως τώρα. Έτσι έχω ακούσει. Εδώ βέβαια στη Μεσαριά από κάτω, ερχόμαστε εδώ, υπάρχει ένα δρομάκι που το διασχίζομαι τώρα και στο μέσα του μέρος είναι το όχετος που περνάει το νερό. Έχω ακούσει ότι για να αφήσουν οι ιδιοκτήτες να περάσει το αυλάκι αυτό, τους παραχωρήσανε περίπου 1,5 μέτρο, 2 μέτρα τόπο για να πάρει το υψομετρικό, καταλαβαίνετε πως σας το λέω, να περάσει το αυλάκι. Έπρεπε να κατέβει το έδαφος για να περάσει. Αυτοί λοιπόν τους δώσανε προνόμιο να κάνουν ένα πηγαδάκι από μέσα, περίπου μισό κυβικό χωρητικότητος. Και με μια ανάλογη τρύπα που είχε, βέβαια παλαιότερα τα αυλάκια αυτά ήταν χώμα, τέλος πάντων, ξεκινήσανε και αυτοί και είχαν το προνόμιο αυτό ένα πάπλωμα την ημέρα. Το νερό αυτό το αντλούσανε, το είχα δει εγώ όταν ήμουν πολύ μικρός αυτό το πράγμα. Από την πύλα μέχρι κάτω, πώς ρυθμιζόταν η σειρά του καθενός, ο κάθε μήλος πώς θα πάρει, το κάθε κτήμα? Νερό. Ναι. Εμείς γράφουν τα χαρτιά, τα συμβόλαια με το ποτιστικό ύδατος. Αυτό γράφουμε. Ναι. Το συμβόλαιο λέει ποτιστικό είδο. Πώς τιμόταν ο καθένας, πόσες μέρες και πόσες ώρες είναι το ποτιστικό είδο? Το καθημερινό ποτιστικό ύδατος γράφουμε μοναχά. Και κόβαμε και ποτίζαμε. Μάλιστα. Και πρώτα λέγανε ότι ποτίζανε πρώτα απάνω όλο το νερό και μετά κάμανε χωράφια κάτω, φτιάξαν τα χωράφια τους κάτω και το πήρανε κάτω. Στα άλλα, σε όσα χωράφια κάτω και ποτίζουν. Τι πρώτα επάνω και κάτω, τι εννοείς? Το ποτίζανε πρώτα επί κατοχής, το φέρανε μελονάδες το νερό. Και ποτίζανε όλο εκεί, δεν τους έκανε κανένας παρατήρηση και μετά ήταν κάτω και το πήραν όλο κάτω. Και τους αφήσανε και ποτίζουν για πάνω. Το ότι έγινε τσιμέντο και δεν ήταν πια χώμα, αυτό ποια αλλαγή είχε σε εσάς? Το τσιμέντο ήταν καλό, αλλαγή σε εμάς τίποτα. Αλλά άρχισε να σκάει, γιατί ήθελε σίδερα μέχρι κάτω, σε όλο, δεν πάνε σίδερα σε όλο το... Η διαδρομή, άμα έπανε σίδερα δεν θα σκάσει. Έκοβε λιγάκι και έκανε λίγο χαραμάδα να κάνει και έχανε. Μετά έχανε και μετά βάλαμε τις σωλήνες. Τώρα τελευταία βάλαμε σωλήνες. Τσακωμοί γινότανε? Πάντοτε παρεξηγότανε, κλέβανε ο ένας τα λονούν, όπως και τώρα ακόμα. Όπως και τώρα ακούω στην πλευρά εκεί που έχει αχιτό, πάει ο ένας να πάρει το νερό του από την Κούμουλο, να το φέρει κάτω που λέει από εκεί πάνω, για να το συνοδεύσει, να το πάει στο χωράφι του, και μόλις το πάει εκεί κάτω, κόβεται το νερό, το κόβει ένας μέσα στις Μέντες, Φερρυπίνη, εδώ στην Κουμανή κάπου, ή στην Αγιονικόλα εδώ. Άντε βρέστονε, ξαναγύρνα πίσω, να βρεις το νερό σου, να αυτά κάνουν. Όπως γινόταν, πάντοτε γινόταν αυτά. Και τώρα αυτά τα λίγα νερά που έχουν, έστω και φέτο, δεν τα ποτίζει ο κόσμος κανονικά, γιατί δεν φυτεύουν πια οι άνθρωποι. Οπότε περισσεύει νερό. Ναι.
Εδώ απέναντι είναι μια πηγή. Έτρεχε το βρυσάκι. Εδώ που καθόμασταν δίπλα. Φαίνεται. Εδώ έτρεχε το βρυσάκι, ήταν από εκεί νερό. Αλλά φέτος έρευσαν ώρα. Παλιά ρε παιδί μου, στα χρονικά μου, μια φορά σύλληψε που ήμουν στρατιώτης. Μια φορά σύλληψε, είχε σύλληψη ποτέ. Ήταν εδώ βολευόμαστε. Ήσασταν τυχεροί εσείς, είχατε μέσα στο σπίτι την πηγή. Ναι, δεν πηγαίνατε μακριά. Να φανταστείς το πρωί, πήγαμε και πληρωνόμαστε εκεί. Το πρόσωπό μας. Ναι. Μπάνιο κάθε πότε κάνατε? Το μπάνιο τότε γινόταν κάθε Σάββατο. Πώς γινότανε, για περιέγραψέ μας. Έχω ακόμα το μπανάκι που έκανα μπάνιο. Κάτι μπανάκια, αυτά φτιάχνανε τότε, υπήρχαν εδώ τεχνίτες. Σκάφη, σαν σκάφη. Και ζεσταίνατε νερό και με το... Ζεσταίναμε νερό και κάναμε μπάνιο κανονικά. Τότε υπήρχε σαπουάν ή με κάποιο... Όχι σαπουάν, υπήρχαν και πράγματα. Με το πράσινο σαπούνι που φτιάχνατε από την ελιά, από το λάδι. Με το πράσινο και μερικά σαπούνια που τα έφτιαχναν οι ίδιοι. Η μάνα μου έφτιαχνε σαπούνια. Ναι. Και πλενόταν με αυτό. Με λάδι το φτιάχνανε και ποτάσα το σαπούνι αυτό. Μπάνιο μας έκανε, αλλά σε σκάφη όμως. Δεν είχαμε τέτοιο. Ζέστανε νερό σε μια κατσαρόλα, δεν ξέρω πώς το λέτε. Έβαζα τη σκάφη, μας έλουζε, πρώτα έξω από τη σκάφη η κεφαλή να σκύδεις και να σε λούσει. Ύστερα σε έβαζε μέσα στη σκάφη, σε σαπούνιζε με αυτό το νερό και σε ξέφυγε με το υπόλοιπο. Πώς κάνουν μπάνιο, δεν κάνεις τώρα στα μωρά, αλλά τα κάνεις στην μπανιέρα. Το ίδιο ήταν και εμάς. Κάθε πότε ήτανε? 2 φορές τη εβδομάδα ήταν σίγουρα. Όσο δεν για το σπίτι, για τη λάτρα του σπιτιού όπως την έλεγαν, για τη λάτρα του σπιτιού, είχαμε τα γαϊδουράκια ή οι πιο νέοι, τους κουβάδες, πηγαίναμε από την πηγή από τις Μένιτες, μιλάω πάντα για τις Μένιτες, αλλά έτσι γινόταν και σε όλα τα χωριά. Πάντα υπήρχε, σε όλα υπάρχουν κάποιες πηγές μεγάλες, που ό,τι ώρα να είναι πήγαινες και έπαιρνες. Λοιπόν, με τα γαϊδουράκια, με ντενεκέδες ή στην πλάτη, να φέρουμε νερό για το σπίτι. Βέβαια, τότε η κατανάλωση του νερού ήταν 3-4 ντενεκέδες την ημέρα και ένα σταμνί νερό για πόσιμο. Αυτά ήταν. Μπάνιο κάναμε 1 φορά την εβδομάδα, πάντα με κλάματα. Μέσα σε μια σκάφη, άλλοτε μέσα στην κουζίνα του σπιτιού, μιλάω για το χειμώνα, έτσι. Το καλοκαίρι κάναμε μπάνιο στη θάλασσα. Ή όταν ο αδερφός μου ο Γιάννης, ο πρώτος, ο πρωτότοκος, μας έκανε πια μπάνιο, κανονικό μπάνιο, που ήταν έξω από το σπίτι, γιατί κάποια εποχή εδώ στην Άνδρο δεν τα βάζανε τα μπάνια μέσα στο σπίτι, την τουαλέτα έξω λέει από το σπίτι. Τέλος πάντων, ωραία χώρα, πολύ ωραία. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Στο σπίτι μέσα που ζούσατε, νερό δεν είχε? Νερό δεν είχε. Τότε ήτανε των παιδιών καθήκον να κουβαλάμε νερό όλη την ημέρα για την πλήση και στα ζυμωτά και για το να ζυμώσουν. Για το πλήσιμό σας, για την καθαριότητα την ατομική? Είχαν πιθάρια τα οποία όταν είχες νερό από τη χαβούζα, μόλις καθάριζε, γιατί το πρώτο έρχεται με πέτρες αυτό, μόλις καθάριζε το γυρίζανε στο πιθάρι μέσα. Και από εκεί καλά, μην νομίζεις ότι προσωπική καθαριότητα υπήρχε μπάνιο κάθε μέρα ή κάθε εβδομάδα. Δεν υπήρχε αυτό. Κάθε εβδομάδα δεν υπήρχε? Όχι, ούτε κάθε εβδομάδα δεν υπήρχε. Καλά, εντάξει, η μάνα, παιδιά είμαστε, με μας πλένανε τότε, αλλά δεν νομίζω ότι υπήρχε κάθε εβδομάδα σκάφη για να κάνεις μπάνιο. Όταν ερχόταν το νερό στο σπίτι, εσείς πώς κάνατε μπάνιο? Νερό δεν έτρεχε. Τι είχατε? Από κυρίως Μπονομιάς. Πώς, με τι πλενόσαστε, πού πλενόσαστε? Ζεσταίνατε νερό σε σκάφη. Ναι. Με το μαστραπά? Με το μαστραπά. Μας έπλαινε ο πάπους έξω. Ναι. Και όταν πήγε ο Γιάννης στρατιώτης... Χειμώνα, κρύο?
Χειμώνα κρύο, άστα, μη συζητάς. Είχατε νερό κουβαλούσαμε από τη βρύση με τη στάμνα στον ώμο, μακριά, μπορώ να σου πω και 1/4 να πάμε και να γυρίσουμε. Σαν γριά η μάνα μου, εγώ δεν πολύ κουβάλισα, την έβαζε στο στόμα, στο νόμο και ερχόταν και είχαμε σχολείο απέναντι και ερχόντουσαν τα παιδάκια και πίνανε εδώ νερό. Από τη γριά που ήταν γριά η μάνα μου, και έλα θεία, θέλουμε νεράκι να πιούμε. Και από μακριά στη στάμνα θέλω να σου πω το νερό, όχι μες στο σπίτι. Τώρα τα έχουμε στα σπίτια μας όλα. Κάποια στιγμή έπρεπε να φύγουνε για να πάνε να κάνει μπάνιο και να ντύσουν το γαμπρό. Γιατί αυτή ήταν από του γαμπρού. Φεύγανε, αρχίζανε. Φαντάσου πόσες γυναίκες είχε αυτό το σπίτι για να πλύνουνε τη λάντζα. Τα πιάτα, τα ποτήρια, όλα αυτά που είχαν δημιουργήσει για να είναι έτοιμα το βράδυ. Το απόγευμα δεν το κάνανε και 10 η ώρα το βράδυ. Λοιπόν, το νερό τότε το κουβαλούσαμε από τις βρύσεις. Πού έχει βρύσεις? Κοίτα, έχει εδώ στη γειτονιά μία βρύση, έχει πέρα πάλι όταν πας και στην πέρα γειτονιά είχε βρύση, είχε πιο πάνω στα σπίτια κάποιες βρύσεις που ήταν καλό το νερό, ας πούμε, πολύ καλό. Και κάποιοι άλλοι είχαν φέρει, ας πούμε, από εκεί που ποτίζανε, είχαν γεμίσει μεγάλα βαρέλια με νερό και τα είχαν στη σειρά σε ένα μέρος στην αυλή, απ' έξω κάπου, για να μπορέσουν να πάρουν το νερό για τη λάτρα. Έτσι, αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, για να έχουν πιο πολύ. Γιατί αλλιώς έπρεπε να κουβαλάει όλο το κάλεσμα νερό. Λύση, σίδερο. Νερό όμως είχε φτάσει κάτω από τα σταμιά να κουβαλάμε. Σταρνί και μπουγέλο. Δεν είχαμε το νερό. Πήγαινα στο καραβά με το σταμνί, όχι σταμνάκι, μεγάλη στάμνα και από πάνω ένα δέμα τα ρούχα και τα άπλαινα και τα βάζα πάνω από το σταμνί και τα πήγαινα σπίτι. Το πλυντήριο, μεγάλη παντρεμένη εδώ, όταν ήταν η μάνα μου που αρρώστησε, τότε δεν το ήθελα. Και στις αρχές που ήρθα εδώ, πήγαινα μέσα στο καραβά να πλύνω. Δεν ήθελα στην πέρα. Ήθελα να αυτός. Και σου λέω το πλυντήριο ήταν, το είχα καμιά 10 χρόνια και είδα όταν αρρώστησε η μαμά μου που την έφερα εδώ, δεν μπορούσα πια να πηγαίνω και να πλένω. Κυρία Μαρία, πείτε μας πώς πλένατε τα ρούχα. Στη σκάφη. Με σαπούνι, καμιά φορά κάναμε ντόπιο από το λάδι. Γινόταν τόσο. Έκανε η κουνιάδα μου απάνω και μου έφερνε. Αν δεν είχαμε αυτό, σκόνες τέτοια που υπήρχαν τότε. Με πράσινο σαπούνι και αυτό το ντόπιο που έκανε η κουνιάδα μου και έβαζα το καζάνι θερμό και έριχνα ζεστό νερό και τα πλένα, τα ξέβγαζα και τα πλώνα. Σίδερο μετά. Στο ποτάμι πλένατε? Κάτω εδώ είχα μια στέρνα πρωτού φέρουμε το νερό απάνω, γιατί όταν ήρθα δεν είχε νερό εδώ. Μετά το φέραμε απάνω. Ήτανε κάτω το νερό, το κουβαλάγαμε με τενεκένες. Και έπλαινα κάτω στέρνα. Και τα πλώνα κάτω και μετά τα φέρναμε απάνω που στεγνώνανε. Στα ρούχα τι βάζατε και ήτανε τόσο καλά, τόσο άσπρα? Τίποτα, λουλάκι. Λουλάκι στο ξέβγασμα. Αυτό το πράσινο. Το βάζαμε στο πανί μέσα, το δέναμε και το βάζαμε λίγο και το βγάζαμε. Λουλάκι. Ούτε χλωρίνες, ούτε τέτοια δεν υπήρχαν. Δεν έβαζα εγώ και ποτέ στα παιδιά χλωρίνες. Εσύ... Και ποτέ δεν μου είχαν συγκαρθεί τα παιδιά που ήταν μικρά όλα. Ποτέ. Τα
τα ζυμάταγα, τα πανάκια τους όλα. Τα ρούχα πού τα πλένατε, κουβαλούσατε νερό εδώ και τα πλένατε? Βεβαίως, κουβαλητό νερό. Γεμίζανε τενεκέδες, γαζοτενεκέδες που λέγανε εκείνα τα χρόνια, στάμνες, τα πλέναν σε μια σκάφη. Έτσι δεν γινόταν όλα τα μέσα σε μια σκάφη. Και έκαναν και την λεγόμενη αλουσιά. Τα βάζαν τα ρούχα μέσα σε ένα πανέρι, σε κοφίνι, έτσι, και βάζαν στάχτη από πάνω και τα ρίχνανε και αλυσίβα, τη λέγανε. Τα διποτάγματα λέγονται διποτάγματα γιατί είναι το ένα ποτάμι το οποίο ξεκινάει από τους Άγιους Αντένεδες στο Μέσα Βουνή και το άλλο ακριβώς τα διποτάγματα και γίνονται δύο μικρά ποταμάκια που ενώνονται εκεί πέρα. Μόλις πετάσει το τοξωτό γεφύρι ήταν σπαρμένοι διάσπαρτοι, δεκάδες νερόμιλοι, οι οποίοι ανήκανε σε 3 χωριά. Είχε 4 στο Συνετή, 2 οι οποίοι αλέθανε από το Αρδευτικό και 2 οι οποίοι αλέθανε από το ποτάμι. Ο τελευταίος του ποταμού δούλευε μέχρι το 64 και οι υπόλοιποι γύρω στην κατοχή. Και μόλις πέρναγε στο τοξωτό γεφύρι ήταν ο μεγάλος νερόμυλος αυτός αριστερά, ο οποίος είχε και φούρνο και μπορούσες να πάρεις και τα παξιμόδια σου και το ψωμί σου και το άλεσμά σου ή αλεύρι, ξέρω εγώ, να ζυμώσεις στο σπίτι. Και όλοι αυτοί οι μήλοι ανήκαν σε 3 χωριά, Συνετή, σε 4, Συνετή, Κοχύλου, Γιαννησίου και Βουνή. Ποια είναι η πιο έντονη ανάμνηση που έχετε από τους νερόμυλους? Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό σας? Μου έκανε εντύπωση το νερό, με την πίεση που γύριζε τη ρόδα από κάτω και όταν ανοίγαμε τη χαβούζα επάνω και γέμιζε, πώς να το πω, δεν ξέρω, ήταν ένα πράγμα στενό κάτω και πάνω χωνί, ναι, γέμιζε αυτό και με την πίεση πετιόταν το νερό και πηγαίναμε μικροί από κάτω και χαζεύαμε εκεί, πετώταν και γύριζε τα φτερά και γύριζε τη μιλόπτρα επάνω και άλλα. Μου άρεσε αυτό. Και εδώ μεταξύ μέσα αυτές οι λίμνες, τα νερά που τρέχανε κάτω, συγκέντρωναν πολλά ζωήφια, βατραχάκια, καβούρια, φίδια, χέλια και πηγαίναμε εμείς μικροί και προσπαθούσαμε να τα ψαρέψουμε, ας πούμε, να βγάλουμε βατράχια, να βγάλουμε καβούρια και τέτοια, ας πούμε. Και ασχολούμασταν με αυτά και παίζαμε εκεί καημένα χρόνια. Τέλος. Πόσους μήλους είχε εδώ το χωριό? Μήλοι πόσους είχε? Έναν είχαμε. Νερόμυλο αυτόν. Ένα. Οπότε δεν υπάρχει τέλος πάντων. Είχαμε έναν. Αλλά συνήθως πηγαίναμε μακριά στις τραπουριές. Ξέρεις που είναι οι τραπουριές? Με γαϊδουράκι φορτωμένο το γαϊδούρι και πηγαίναμε στις τραπουριές, το αλέθαμε. Οπότε κοιμόμαστε, ή ανήμερα ανάλογα γιατί πήγανε πολύ και έπρεπε να έχει σειρά. Ή κοιμόμαστε εκεί αν είμαστε συγγενείς και ερχόμαστε την άλλη μέρα. Πάλι από το βουνό με φορτωμένο το γαϊδουράκι. Και περπατούσαμε κιόλας. Από εδώ να πας στις τραπουριές από το βουνό. Μες στα γκάθια πολλές ώρες, 2 ώρες. Να περπατάς. Κυρία Ελένη, εσείς θυμάστε μήλους? Τους μήλους, ναι. Ποιους μήλους και πού θυμάστε? Στη Βουρκωτή είχαμε ένα μήλο, μόλις μπαίνει μέσα στο χωριό, από το μονοπάτι που κατεβαίνεις κάτω στον ποταμό, μόλις μπαίνει στο χωριό εκεί, πριν μπει στο χωριό, που το πρώτο σπίτι ήταν μήλος. Ναι, το πρώτο σπίτι. Ναι, το πρώτο σπίτι και λέγαμε στου Μιλωνά. Άλλος ένας μήλος ήτανε
Από είναι η εκκλησία, πηγαίνει ένας δρομάκι μέσα, εκεί ήταν άλλος ένας μήλος και είχαμε 2 μήλοι στο... 2 μήλια, αλλά πώς λεγότανε αυτή? Του Βαγγέλα. Ναι, ο ένας του Βαγγέλα. Ναι, βέβαια. και ο άλλος κάτω, δεν ξέρω το επίθετο εκείνης που είχε το μήλο. Ίσως εκείνα τα βουνά, οι σκάφτρες, τα λέγανε σκάφτρες. Κατεβαίναν τα ποτάμια και τα λέγαν διποτάματα. Ναι. Αυτό ξεκινάει τα διποτάματα από εδώ απάνω, από το βουνί και κατεβαίνουν στη θάλασσα στο Συνετή. Και είχε μήλι και ποτίζαν εδώ πιο πάνω, εδώ στο καμπάνι, στα δικά μας σύνορα και ήτανε παλαιός γενσεώτης ήτανε. Είχε μια μεγάλη χαμολάκα και έμπαινε το ποτάμι μέσα και πηγαίναμε και είχε μήλο. Θυμάμαι με τον αδερφό μου τον Βασίλη, πήγαμε άλεσμα το λέγαμε, 20 κιλά και το άλεθε το κρυθάρι και το έκανε αλεύρι. Έπεφτε το νερό, γυρίζανε μεγάλοι πέτρες μήλοι και πηγαίναμε και παίρναμε το αλεύρι, δεν το ξεχνώ. Ναι. Τα διποτάματα αυτά. Και παρακάτω νομίζω είχε, ναι. Θυμάστε την πρώτη φορά που περπατήσατε τη διαδρομή αυτή των διποταμάτων? Εγώ δεν πήγα ακριβώς κάτω στα σκαλιά, παραπάνω τον αγροτικό δρόμο. Και μου έκανε εντύπωση και κοίταγα, βουίζαν τα νερά. Βουίζαν τόσο πολλά νερά, τώρα στεγνώνουν. Ναι. Οι Μιλωνάδες τότε, Μαρίνα, ήταν οι βιομήχανοι της περιοχής. Αν είναι δυνατόν, βιομηχανία ήταν τότε. Θυμάμαι τον πάπου μου, ο οποίος πάπους μου ήταν και μπερμπάτης. Sorry που το λέω αυτό, αλλά αυτή τη φήμη είχε. Όλοι οι Μιλωνάδες είχαν μακριά χέρια και τα λοιπά, γιατί για σκέψη τότε οι νοικοκυρές φορτωνόταν το στάρι και το φέρνανε στο Μιλωνά και τις έβαζε ο Μιλωνάς μέσα σε ένα σκοτεινό χώρο και τα λοιπά, οπότε ήταν το περιβάλλον λίγο ιδηλιακό, ας πούμε. Θυμάμαι το μήλο που δούλευε, φέρνανε το στάρι, το πετούσαν, τώρα θα δείτε και πώς είναι, το πετούσαν μέσα και βγάζανε το αλεύρι και περίμενες και έμπαινες στο αλεύρι και έφελες. Και πλήρωνες αλεύρι για το ενίκιο δηλαδή. Και οι Μιλωνάδες όλο και κλέπανε. Δεν είχαν καλή φήμη οι Μιλωνάδες. Ο καιρός στη Βουρκωτή ήτανε σκληρός, έκανε χιόνια, είχε ομίχλη? Πολύ. Πολύ. Μια χρονιά έκανε χιόνι η Βουρκωτή, πολύ χιόνι και χάθηκε και ένας άνθρωπος, νέος, 25άρης, βούλιαξε μες στα χιόνια και τον βρήκαν πεθαμένο και ψάχανε μετά, παίρνανε τα ραβδιστήρες, κάτι ξύλα μεγάλα, καλάμια που είχαν στα σπίτια τους και πήγαν και αυτό να και τα χιόνια και τον βρήκανε στο Ζένιο. Είχε βουλιάξει μέσα στα χιόνια. Δεν θυμάμαι τώρα τη χρονολογία που ήταν. Πότε είχε γίνει. Η Βουρκωτή είναι το πιο αυτό χωριό. Σε κρύο και σε υγρασία. Τι σημαίνει Βουρκωτή, γνωρίζετε? Βούρκος. Βούρκος. Πηγή, μία ξέρω, γιατί δεν έχω περπατήσει από Πάνα Προβάτο και μέσα, εγώ δεν έχω πάει σε αυτόν τον δρόμο, δεν ξέρω. Στο στιβάρι απάνω είναι η πηγή του Μπλοκοτού. Εκεί ποτίζαμε τα ζώα παλιά, τώρα έχει μπαζώσει.
δεν μπορείς ούτε να πιεις νερό τώρα, είναι μπαζωμένοι μέσα. Από τα ζώα που πάνε πίνουν νερό, πατάνε, βγαίνουν βούρλα, βγαίνουν βρωμιές. Δεν μπορείς να βάλεις στάμνα από κάτω, παλιά βάζανε στάμνα οι γυναίκες από εκεί που είναι, τώρα ούτε μένει άνθρωπος ούτε τίποτα. Ούτε νερό να πιεις δεν μπορείς. Ακαθάριστα είναι, ποιος δίνει σημασία πια για αυτά τα πράγματα. Υπήρχε και μια βρύση του Σπανού. Μπορεί μέσα στα παλιά βιβλία να το έχετε ακούσει. Αυτή ήταν στο δρόμο κοντά στην Άρνη. Και αυτή ήταν, έσβηγαινε το νερό και ήταν σκεπαστό από πάνω και εκεί κάνανε στάση ο κόσμος. Και εκεί. Και στο πατρικό μου πιο πέρα, εκεί που σας είπα στην Αγία Ματρώνα από κάτω, και εκεί υπήρχε νερό, παλιά βρύση, έβγαινε το νερό από το βράχο, το οποίο ερχόταν πάλι, το βάζαμε σε στέρνα, ερχόταν πέρα στο πατρικό μου και πήγαινε και κάτω σε 2-3 άλλα σπίτια, αλλά το νερό αυτό είχε δεν είχε νερό το μπατσί όταν μεγάλωσε και χτίσανε σπίτια και κάνανε, οι δεξαμενές που είχε το μπατσί δεν επαρκούσε το νερό. Και το πήραν, το απολυτριώσανε το χωράφι το δικό μας, γιατί είχαμε 21 ώρα τρεχάμενο νερό. Μας το απολυτριώσανε, το οποίο δώσανε 100.000, τώρα μας βγάλανε όλο το κομμάτι άχρηστο, 20 στρέμματα, με τα δέντρα που ξεραθήκανε όλα. Και δώσανε το αδερφό μου 100.000. Τι να τις κάνεις 100.000 όταν δεν έχεις μια πεθαμή υγιής. Τέλος πάντων, αφήσανε λιγάκι μια ήλια νερό να ποτίζουν τα ζώα του. Τα είχε αυτός όσο μπορούσε, το είχε πάει το νερό στο σπίτι, τα είχε και μια λεμονιά πότιζε και μια μανταρινιά, αλλά μετά που έφυγε αυτός γίνανε τα πράγματα διαφορετικά τελείως. Αλλά εκεί δεν περνούσε ο κόσμος να σταματήσει. Ήταν μέσα σε κάποιο χωράφι ιδιωτικό και παίρναμε όλοι νερό. Πού σταματούσατε για να ξεκουραστείτε? Δεν σταματούσα. Εδώ πιο έξω είναι μια πηγή Πετρένια που είμαστε πια σχεδόν είχαμε φτάσει και πάντα θα πίναμε, ήταν δροσερό το νεράκι. Αλλού στη διαδρομή μας αυτή δεν είχε πηγές. Αλλά περνάγαμε μέσα από το Βραχνού, όχι από τα διποτάματα, όταν ανεβαίναμε την άλλη διαδρομή. Είχε 2 καφενεία σε λειτουργία τότε, εκείνη την εποχή. Και ζητάγαμε μια φορά να μας δώσουν λίγο νεράκι, κάποιες φορές μας ζητήσανε χρήματα, κάποιες φορές το ήπιαμε τζάμπα, άλλες φορές μας το δώσανε ζεστό, δεν μας δώσανε το ψυγείο, τέλος πάντων. Ναι. Υπήρχε κανένα ωραίο σημείο στη διαδρομή που σταματούσατε, ίσως κάποια πηγή, κανένα ξοπλήσι? Ναι, υπήρχε. Και είχε και ωραίο όνομα. Ψουλάκι το λέγανε. Και τι ήταν αυτό? Νερό. Είχε δεξαμενές, έτρεχε το νερό και γεμίζανε δεξαμενές που πηγαίναμε τα ζώα και πίνανε νερό. Αυτό να πάτε μια μέρα και να πας και πάνω στα φλετρά, τώρα πάει ο δρόμος. Εκεί πηγαίναμε τα πόδια και εκεί έχει νερό. Στο στενό πηγαίναμε στο πανηγύρι της Αγίας Μονής με τα ζώα καβάλα, κρασιά, φαγιά, τραγούδι, ωραία. Η Σαρίδα, πολύ σημαντική, όχι τώρα, τα χρόνια που θυμάμαι εγώ, ερχότανε πολλής κόσμος εδώ, ειδικά για το νερό. Και μένανε τότε, δεν υπήρχαν και ξενοδοχεία, σπίτια. Και νοικιάζανε Αιγύπτιοι, πολλοί έρχονταν, θυμάμαι, για το νερό. Εσείς είπατε ότι δουλέψατε και στο εργοστάσιο. Δούλεψα εκεί 2 χρόνια, στο σφραγιστήρι, τα μπουκάλια, το γυαλί, γυάλινα μπουκάλια. Τόσα. Όλη μέρα ήμουνε. Γέμιζα μπουκάλια και στο σφραγιστήρι χειροκίνητο τώρα. Έβαλα το μπουκάλι, πατούσα το πόδι και σφραγιζότανε. Το έπαιρνε η κοπέλα σε ένα τραπέζι
Και έβαρε ετικέτα και το έβαρε στο κυβότιο μέσα. Δύσκολη δουλειά λέμε. Και τι παίρναμε, τέλος πάντων μας εκμεταλλευότανε, μικροί σαν που είμαστε. Όταν είχε μεγάλη κακοκαιρία και έβρεχε, μπορεί να έβρεχε και 2 μέρες, τότε έβρεχε πολύ 3, έκανε μεγάλα ποτάμια. Το λεωφορείο εμάς μας έβγαζε δίπλα υπάρχει ένα μεγάλο ποτάμι, μας έβγαζε από εκεί πλευρά, τη δυτική όχθη του ποταμού, όπως κατεβαίνει, και εγώ έμενα στην ανατολική και άλλα παιδιά. Επειδή δεν υπήρχε γεφύρι να περάσουμε, ανεβαίναμε πάνω ψηλά. Οι γονείς μας περίμεναν από την απέναντι όχθη και μας καθοδηγούσαν να μην πλησιάσουμε κοντά και μας πάρει το νερό. Και ανεβαίνοντας απάνω υπήρχε ένα μεγάλο γεφύρι απάνω που μπορούσαμε να περάσουμε την απέναντι όχθη. Και πάλι μας περιμέναν εκεί, ήταν με σκοινιά, ήταν κάνα 2-3 άντρες από εδώ και από εκεί. Μη τυχόν και φύγει κανένα παιδί πέσει. Μας δένανε με το σκοινί από τη μέση και βάσταγε τη μία άκρη από εδώ, εμείς περνάγαμε και την άλλη άκρη από εκεί. Δηλαδή και ο ένας βάσταγε το σκοινί και ο άλλος. Λεσκάριζε ο ένας και πέρναγε από εδώ. Εντάξει, αυτό δεν είχε γίνει πάρα πολλές φορές, αλλά είχε γίνει όμως. Δεν είχε γεφύρι αλλού. Το ίδιο συνέβαινε πάλι και το πρωί για να κατεβούμε κάτω. Τα χρόνια ήταν πιο δύσκολα, δεν είναι όπως τώρα. Άμα παίρναμε λίγες απουσίες και δεν μπορούσαμε να τις δικαιολογήσουμε, μέναμε και στην ίδια τάξη. Τότε με τις πρώτες βροχές έπρεπε να ανεβείς στην ταράτσα επάνω να μπιλιάσεις. Τι είναι το μπίλιασμα? Το μπίλιασμα ήταν η δουλειά που έκανες να πατάς τη την νοπή, αργυλό που είχε πάνω το δώμα, η ταράτσα, με το βόλτο. Το βόλτο ήταν μια μεγάλη, το είχε κάθε σπίτι αυτό επάνω, μια μεγάλη στρογγύλα, ένας μεγάλος κύλινδρος μαρμάρινος, το οποίο το πέρναγες πέρα δώσε για να πιέσεις τα νερά, τα καινούργια που θα έρθουν μην τυχόν και περάσουν κάτω. Και το χώμα όπως ήταν ή ρίχνατε και τα βρώμικα τα λάδια επάνω, τις αμούριες? Δεν θυμάμαι, θα σε γελάσω αυτό. Ναι, οπωσδήποτε μπορεί αυτό που θα το κάνανε, γιατί είναι ένα προστατευτικό. Αλλά νομίζω το 50 και ύστερα αρχίσανε τα τσιμέντα. Κάποιος από τους προύχοντες έχουν ονομασία, δεν ξέρω τώρα να σας πω. Κάνανε ένα γλέντι Σάββατο και λέει ένας καλοθελητής, μόλις δεν τους αφήνουμε τους Μεντιάνους να πάρουν λίγο νερό να ποτίσουν. Και λέει ο ένας, αυτοί συμφωνάνε να δώσουν το νερό από τα μεσάνυχτα μέχρι το μεσημέρι της Κυριακής. Και το θυμηθήκανε το θυμηθήκανε το μεσημέρι, τρέχτε κόφτε τα νερά, τι ώρα που συμφωνήσαμε. Έτσι έχει μείνει να μοιράζουν τα νερά. Μένουν από εδώ οι βρύσες να ποτίζει εδώ η πέρα και από την άλλη πλευρά να ποτίζει με η μόλι βαριά. Έτσι έχει τη μοιρασιά των νερών. Και είναι αυτό επί του Ιπποκρατίας. Όταν ερχόταν η πρωτοχρονιά, μου έλεγε θα σκοτείς πρωί, θα πάρεις τη στρίνα. Η στρίνα ήταν στραγάλια, αυτοί πώς το λένε, αστραγάλια και πώς το λένε τ' άλλο. Σταπίδες, μπράβο. Και μερικά ψηλά. Και θα πας στη βρύση, ήταν μια βρύση πεντάβρυση. Και θα πεις να βρύσει μου τη στρίνα μου. Και δώσ' μου τα καλά σου και πως τρέχει το νεράκι σου να τρέχουν τα καλά μου. Λέγανε οι στενιώτισσες τώρα και ρίχνανε τη στρίνα στο νερό. Και άμα γυρίσεις θα είμαι από πάνω στο παράθυρο εγώ και εσύ από κάτω και θα γελάς. Ήρθα εγώ τη στρίνα, γύρισα στο σπίτι και άρχισε το κακά γελούσα κάτω από την βρύση, κάτω από το παράθυρο.
πρωτοχρονιάς. Για το ποδαρικό, το καλό ποδαρικό. Της πρωτοχρονιάς, αυτό το στενιώτικο. Δεν τα ξεχνάω αυτά. Άμα ξέρετε. Κάτι ξέρω. Ο ένας μου αδερφός πότιζε στο κτήμα και περνούσε από ένα άλλο κτήμα να πάει για την Αγελάδα. Αυτό λασπωμένο, πότιζε τα ποδάρια, παπούτσια δεν φορούσαμε το καλοκαίρι, καθόλου. Και δεν φοβόσαστε τα φίδια. Τα φίδια δεν φοβόμαστε τίποτα. Τίποτα δεν φοβόμαστε. Βλέπει 3 κοπέλες, αλλά όμορφες μου λέει, πολύ ωραίες κοπέλες. Έτσι απάνω στο λίγο και κοιτάνε. Και λέει, πρέπει πώς να περάσω εγώ τώρα. Δεν θα πάρω δρόμο να ξεπεράσω. Αυτές είναι έτσι, στον τοίχο προμετρημένο. Παίρνει δρόμο, πάει στο σημείο κοντά. Δεν υπήρχε καμιά. Ούτε απάνω, ούτε κάτω, ούτε πουθενά κατοικά. Ήταν αυτές. Ήτανε κοντά σε νερό που λέτε, ότι πήγαινε να ποτίσει. Πιστεύαν ότι βγαίνανε κοντά σε νερό, δηλαδή εμφανίζονταν οι κοπέλες. Ναι. Άλλη μια φορά πάλι ο ίδιος, εγώ δεν είχα δει, πότιζε κάτω χαμηλά σε ένα κτήμα που περνούσε το ρέμα από κάτω. Μπροστά ένα άσπρο μου λέει πήγαινε και πίσω μια φλόγα λέει την κυνηγούσε για να την κάψει. Και που την πρόλαβε κάτω στο σαλάζο και απάνω σε ένα κεπαρίσι πήγε. Και το κεπαρίσι άνοιξε έτσι. Το κεπαρίσι έτσι. Το άνοιξε έτσι. Σε αυτή τη διαδρομή που κάνατε από εδώ, από την Άρνη μέχρι τη χώρα, υπήρχε κάποιο σημείο που σας άρεσε, που ίσως σταματούσατε, κάνατε στάση, ίσως καμιά πηγή, καμιά εκκλησία? Μόνο στα πίκια στις άρεσα. Μόνο στα πίκια στις άρεσα. Η Δροκωτή ήταν η βρύση τότε, ήταν χαμηλά κάτω, την οποία τη κλείσανε μετά λόγω επιδημίας, ξέρω, γιατί έπεσε κάποια αρρώστια στη Δροκωτή. Επιδημία, γιατί ότι περνούσε το νερό, το ταφείο από πάνω, η βρύση από κάτω και το ταφείο από πάνω. Λοιπόν, βρήκανε ας πούμε ότι πράγματι περιζόταν το νερό από, είχαν πάθει τύφο, σκουβαλούσαν με τα φορεία, τι φορεία, στην πλάτη να πούμε με τα ξυλοκρέβατα που λέμε, σκουβαλούσαν και τις σφραγίσανε τη βρύση κάτω αυτή που ήταν χαμηλά στο και έβγαινε πάλι πέρα. Και τώρα έχουν κάνει ίδρυυση, παίρνουν νερό από το πάνω, τα μεταλλεία, το ζένιο του ποτάμι. Που σίγουρα αυτά που είπαν οι άνθρωποι είναι ούτε το ένα της χιλής από αυτά που έχει μαζέψει η ομάδα. Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια σε όλους όσους έχετε αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία και στην κυρία Βερβενιώτη, την ιστορικό. Λοιπόν, εγώ κάτι που κατάλαβα από όλο αυτό και συγκινήθηκα πάρα πολύ είναι ότι τότε εκτιμούσαν ακόμα και το την πιο μικρή λεπτομέρεια. Τώρα τα έχουμε όλα στο σπίτι, τα πάντα και δεν μας ευχαριστεί τίποτα. Φοβερή προσπάθεια και αυτή η ιστορική καταγραφή της μνήμης πρέπει να τη συνεχίσετε. Όταν ήρθα εδώ για να ακούσω για το νερό εγώ, δεν περίμενα να μάθω ιστορία. Για αυτό το πράγμα είναι να φτιαχτεί μια ομάδα η οποία θα ενημερώνει τελικά τα παιδιά στο σχολείο. Γιατί από εκεί θα ξεκινήσει η αλλαγή. Μάλλον, θέλω να πιστεύω. Αλλά τα παιδιά είναι, θεωρώ, το μέλλον και αυτοί πρέπει να πάρουν την ενημέρωση. Αυτοί πρέπει να μάθουν, από αυτούς θα μπορέσουν τα παιδιά να πούνε στους μεγάλους πώς να κάνουν τα πράγματα. Το παιδί είναι σουγκάρι, τα παίρνει. Είδαμε κάποιους ανθρώπους που δυστυχώς έχουν φύγει. Η αλυσίδα δεν πρέπει να σταματήσει. Να τις καταθέσουμε, να γίνουν περισσότεροι αυτοί που θα δώσουν συνεντεύξεις. Οι νέοι να γίνουν τα μικρόφωνα, τα βίντεο για να πάρουν συνεντεύξεις. Δεν είναι μόνο το νερό, έχουμε πάρει τα πάντα ή θα πάρουμε τα πάντα.
ναυτιλία, διατροφή, πανηγύρια, συνήθειες, κοινωνικά έθιμα κτλ. Η Άνδρος ήκμαζε, τουλάχιστον πολιτιστικά και κοινωνικά, και θα πρέπει να συνεχίσει και πρέπει να καταγράφεται.